Πώς να σχεδιάσουμε λαχανικά. Γεια σας μικροί μου φίλοι, τι κάνετε, κυρία Λένα εδώ. Σήμερα θα σας δείξω πώς να σχεδιάσουμε λαχανικά. Θέλω να μου πείτε ποια είναι τα αγαπημένα σας λαχανικά. Δεν σας άκουσα. Νομίζω κάπου εκεί στο βάθος άκουσα κάποιον να λέει ντομάτα. Και εμένα μου αρέσει πολύ η ντομάτα. Πάμε να τη ζωγραφίσουμε. Παίρνω το μολυβάκι που είναι καλά ξυμμένο και ξεκινάμε να φτιάξουμε τη ντομάτα. Η ντομάτα μας έχει σχήμα κάπως κυκλικό, θα ξεκινήσουμε έτσι, περίπου κυκλικό και κάπως σαν καρδούλα κιόλας. Έχει ένα κοτσανάκι από πάνω και έχει και τα δοντάκια εδώ, μπορούμε να τα φτιάξουμε έτσι. Έχουμε φτιάξει τη ντομάτα μας. Μήπως θέλετε να τις βάλουμε και μάτια? Ας τις βάλουμε. Φτιάχνουμε δύο κυκλάκια. Δύο πολύ μικρά κυκλάκια, ένα πιο μεγάλο και ένα πιο μικρό. Ωραία, έχουμε φτιάξει τα ματάκια της. Ας κάνουμε και ένα στοματάκι στη ντομάτα. Νομίζω ότι είναι μια χαρούμενη, ωραία ντοματούλα. Πείτε μου ποιο άλλο λαχανικό θέλετε να σχεδιάσουμε. Εγώ θα έλεγα να σχεδιάσουμε ένα καρότο. Πάμε λοιπόν. Το καρότο έχει ένα σχήμα λίγο μακρόστενο, μυτερό προς τα κάτω και λίγο πιο φαρδί επάνω. Έχει φυλαράκια, μπορούμε να κάνουμε μια γραμμούλα ευθεία και μετά να δημιουργήσουμε κάπως έτσι τα φυλαράκια του καρότου. Κάνουμε μερικές γραμμούλες εδώ ανάμεσα. Ωραία. Έχουμε και το καρότο μας λοιπόν. Να βάλουμε ματάκια και στο καρότο. Ας βάλουμε. Τα έκανα λίγο διαφορετικά τα ματάκια του καρότου. Είναι και αυτό χαρούμενο. Μπορούμε να κάνουμε και το έδαφος εδώ, να σχεδιάσουμε το έδαφος. Ωραία, έχουμε τη ντομάτα, έχουμε το καρότο. Τι άλλο, ποιο άλλο λαχανικό μπορούμε να σχεδιάσουμε? Κάποιος εκεί πίσω νομίζω ότι είπε πιπεριά. Ας φτιάξουμε λοιπόν μία πιπεριά. Για να κάνουμε την πιπεριά ξεκινάμε με ένα σχήμα λίγο μακρόστενο προς τα κάτω. Εδώ σε αυτό το σημείο θα φτιάξουμε το κοτσάνι της πιπεριάς και θα έρθουμε εδώ στα δίπλα και θα φτιάξουμε δύο ημικύκλια κάπως έτσι και ένα εδώ πίσω. Δεν μου μοιάζει πολύ για πιπεριά γιατί θέλει να είναι λίγο πιο μακρόστενο, πιο μακρόστενη και κάτω η πιπεριά μας έχει αυτό το σχήμα. Εδώ θα την κάνουμε, διορθώνουμε και κάνουμε λίγο πιο στενό, έτσι. Επίσης και από αυτήν εδώ την πλευρά, λίγο πιο στενή τη γραμμούλα, νομίζω καλύτερα. Ωραία, φτιάξαμε και την πιπεριά μας. Πάμε να φτιάξουμε τώρα ένα μπρόκολο. Αυτό είναι από τα αγαπημένα μου λαχανικά, μου αρέσει πάρα πολύ να το τρώω, το μπρόκολο, είναι πολύ υγιεινό, να ξέρετε. Και πάμε να το ζωγραφίσουμε. Το μπρόκολο μοιάζει λίγο με δεντράκι. Θα φτιάξουμε ένα σχήμα σαν κορμό δέντρου, κοιτάξτε. 2 και ας κάνουμε 3 κλαδιά. Και από πάνω θα φτιάξουμε, το μπρόκολο είναι κάπως έτσι. Κάνουμε και ένα εδώ στη μέση και έχουμε το πολύ ωραίο μας μπρόκολο. Κάποιες γραμμούλες εδώ. Δεν έχω βάλει ματάκια στο μπρόκολο και στην πιπεριά. Δεν πειράζει παιδιά μου, μπορείτε να βάλετε μόνοι σας ματάκια. Το μπρόκολο
Ωραία, και τώρα πού να βάλω το στόμα? Θα το βάλω μισό και μισό. Έτσι. Ωραίο το μπρόκολο. Πείτε μου, ποιο άλλο λαχανικό γνωρίζετε? Νομίζω κάποιος είπε μελιτζάνα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να φτιάξουμε μία μελιτζάνα. Το μπρόκολο εδώ το κλείνουμε και βάζουμε και χώμα. Ωραία. Η μελιτζάνα, παιδιά, έχει ένα σχήμα σαν παπούτσι κάπως. Έτσι, χοντρένει εδώ, κάνουμε ένα κύκλο μεγάλο, σαν κύκλο, και εδώ είναι πιο λεπτή. Βάζουμε το κοτσανάκι και εδώ έχει αυτό εδώ το σχήμα. Νάτι και η μελιτζάνα μας. Βάζουμε και 2 ματάκια. Τις βάλουμε και βλεφαρίδες, γιατί κάνουμε κορίτσι. Και ένα στοματάκι. Πώς σας φαίνεται? Είναι λίγο αστείο. Ωραία. Συνεχίζουμε. Να φτιάξουμε και ένα κρεμμύδι. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε και ένα κρεμμύδι. Το κρεμμύδι, παιδιά, το ξεκινάμε έτσι. Έχει ένα σχήμα κάπως σαν βάζο. Εδώ είναι πιο στενό. Κάνουμε μια γραμμούλα προς τα πάνω. Σε αυτό το σημείο εδώ έχει τις ριζούλες και έχει και γραμμούλες. Όταν καθαρίζουμε κρεμμύδι, ξέρετε τι παθαίνουμε? Κλαίμε. Να το κάνουμε να κλαίει? Όχι το καημένο. Λέτε να το κάνουμε και ένα δάκρυ? Ωραία. Έχουμε και το κρεμμυδάκι μας. Νομίζω ότι έχουμε καλύψει ένα μεγάλο μέρος των λαχανικών μας. Ελπίζω να σας άρεσαν. Κάντε like και γραφτείτε στο κανάλι μου, θα έχω πάρα πολλά βίντεο για σας. Τώρα θα περάσω με μαύρο μαρκαδόρο, γύρω-γύρω, και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, μικροί μου καλλιτέχνες!